Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε το unboxing του Xiaomi 11 TUF Pro. Άλλη μία συσκευή της σειράς 11. Φέτος έχω χάσει πραγματικά το μέτρημα. 11 TUF, 11 TUF Pro, είχαμε το Mi 11i. Όπως και πέρυσι, αυτή η σειρά, η TUF και TUF Pro, δεν μπαίνει πάνω από την ναυαρχίδα της εταιρείας το Xiaomi Mi 11. Βέβαια βγάζω το Mi 11 Ultra εκτός γιατί θεωρώ ότι είναι άλλη κατηγορία. Αλλά όπως και πέρυσι το 11 TUF Pro, θα το δείτε και στην πορεία του βίντεο, είναι πιο κάτω από το Mi 11. Φυσικά κάτι το οποίο αποτυπώνεται και στην τιμολόγηση της εταιρείας. Η αρχική τιμή του Mi 11 ήταν πολύ υψηλότερη σε σχέση με αυτή του 11 TUF Pro, η οποία είναι στα 649 περίπου στην Ελλάδα. Στην συσκευασία δεν διαβάζουμε ιδιαίτερες πληροφορίες, πέρα από το γεγονός ότι έχει 108 MP κάμερα, ο ήχος ξανά από Harman Kardon, 5G φυσικά το smartphone μας, έκδοση 8 GB 128 ROM και Meteorite Grey, γκρι χρώμα είναι η συσκευή η οποία επέλεξα και προσωπικά την αγόρασα από το Amazon. Και προτού συνεχίσουμε το βίντεο μας, να σας πω για άλλη μια φορά κάτι το οποίο όσοι είστε ήδη συνδρομητές μπορεί να έχετε βαρεθεί να το ακούτε. Όσοι όμως δεν γνωρίζατε το κανάλι, να σας πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κανάλι και τη δουλειά μου, όσοι επιθυμείτε να το στηρίξετε, να κάνετε τις αγορές σας μέσα από τα link που βρίσκεται στην περιγραφή των βίντεο μου. Εκεί πέρα θα βρείτε και μια λίστα από συνεργαζόμενα καταστήματα και κάνοντας τις αγορές από εκεί πέρα δεν στοιχίζει απολύτως τίποτα έξτρα σε εσάς. Αντιθέτως, βοηθάτε και στηρίζετε πάρα πολύ το κανάλι και τη δουλειά μου. Και επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, καλό θα είναι να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Το Telegram δεν είναι τίποτα άλλο από μια εφαρμογή την οποία μπορείτε να κατεβάσετε από το Play Store και εκεί πέρα κάθε φορά που θα ανεβάζουμε κάποια προσφορά θα σας έρχεται ειδοποίηση. Επίσης υπάρχει και δυνατότητα για αναζήτηση. Παραδείγματος χάρη, αν τσεκάρω εδώ πέρα Poco H3 και πατήσω αναζήτηση, θα δείτε τα αποτελέσματά μας. Και όσοι τυχεροί μας ακολουθείτε στο Telegram, κάποιοι από εσάς προλάβατε να πάρετε το Poco H3 Pro έκδοση 6 GB 128 στα μόλις 169,6 ευρώ. Οπότε να το έχετε και αυτό υπόψη σας αν σας ενδιαφέρουν οι αγορές από την Κίνα και φυσικά μπορείτε να κάνετε εγγραφή και στη σελίδα μας στο Facebook, όπου εκεί πέρα θα ανεβάσουμε τις καλύτερες προσφορές, όχι όλες όπως κάνουμε στο Telegram και ειδικά στο Excelάκι που και εκεί πέρα έχετε δυνατότητα αναζήτησης και υπάρχουν καθημερινά όλες οι προσφορές των καταστημάτων από την Κίνα. Πάμε λοιπόν να κόψουμε τα αυτοκολλητάκια και να δούμε τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Κλασικά εδώ πέρα δεν περιμένουμε κάτι άλλο πέρα από το πινάκι αφαίρεσης του slot της κάρτας SIM, κάποια εγχειρίδια χρήσης και εδώ πέρα κλασικά μια θικούλα σιλικόνης που συνηθίζει η Xiaomi να συνοδεύει όλες τις συσκευές της. Εδώ πέρα φυσικά έχουμε την συσκευή μας, την οποία θα δούμε σε λίγο. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά της συσκευής μας είναι ακριβώς αυτό εδώ, 120W φόρτισης σε 17 μόλις λεπτά. Σύμφωνα με την εταιρεία φορτίζει το 100% της μπαταρίας των 5.000 mAh της συσκευής μας και σε 5 μόλις λεπτά φορτίζει το 40%. Βλέπετε ότι είναι ολόκληρο θηρίο φορτιστής, πάρα πολύ βαρύς και δεν ξέρω κατά πόσο μπορείτε εσείς να το διαβάσετε, αλλά βλέπουμε ότι υποστηρίζει 6A φόρτιση στα 120W. Και φυσικά εδώ πέρα έχουμε το καλωδιάκι μεταφοράς δεδομένων αλλά και φόρτισης, το οποίο φυσικά υποστηρίζει αυτές τις ταχύτητες φόρτισης. Αυτό σημαίνει ότι αν τυχόν χάσετε ή χαλάσει το καλώδιο, δεν μπορείτε να πάρετε ένα τυχαίο USB καλώδιο και να περιμένετε να υποστηρίζει αυτή τη ταχύτητα, πρέπει να πάρετε ένα κατάλληλο καλώδιο φόρτισης.
Και εδώ πέρα κρυμμένα βλέπουμε και ένα ζευγάρι ακουστικά, τα οποία είναι με την κλασική θύρα ήχου jack. Το παράδοξο, η συσκευή μας δεν έχει θύρα ήχου jack και ούτε είδα να μας δίνει κάποιον adapter. Κι όμως η εταιρεία δεν είχε να κάνει τα ακουστικά τα οποία είναι αρκετά παλιά σειρά της εταιρείας και αποφάσισε να μας τα κάνει δώρο. Εντάξει, δεν μας χαλάει, αλλά ούτε είναι και κάτι το ιδιαίτερο. Διαβάζουμε εδώ πέρα ξανά τα χαρακτηριστικά της συσκευής, κάποια από τα χαρακτηριστικά, 108 MP κάμερα. Σε αυτό το σημείο να σας πω, παιδιά, ότι είναι ο αισθητήρας HM2, δεν είναι ο ίδιος αισθητήρας 108 MP που έχει το Mi 11, έχει τον HMX. Παρ' όλα αυτά το διάφραγμα εδώ πέρα είναι στα 1,75 f-stop και το f-stop στο Mi 11 είναι 1,85. Άσχετα αν σε site τα οποία δείχνουν τεχνικά χαρακτηριστικά δίνουν και στις δύο συσκευές σαν 1,8 το διάφραγμα. Και δεν έχει OIS. Σε σχέση με το Mi 11 απουσιάζει το OIS. Η Ultra Wide κάμερα είναι επίσης μια υποβάθμιση. Σε σχέση με το Mi 11 είναι στα 8 MP, 13 MP Ultra Wide είχε το Mi 11 και έχουμε και 5 MP macro στο 11 TAF Pro όπως και στο Mi 11. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το camera setup είναι ίδιο και για το Xiaomi 11 TAF. Εκεί πέρα βέβαια αλλάζει το chipset και η δυνατότητα ταχυφόρτισης. 120 Hz AMOLED οθόνη φυσικά. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι είναι στα 480 Hz ο ρυθμός ανάγνωσης των αγγιγμάτων, πάρα πολύ υψηλός. Συνηθίζεται να είναι διπλάσιος από τον ρυθμό ανανέωσης, δηλαδή συνήθως στα 120 Hz τα 240 είναι ο ρυθμός ανάγνωσης των αγγιγμάτων, σε κάποια smartphone είναι στα 360, είναι τριπλάσιος, εδώ πέρα έχουμε τετραπλάσιο ρυθμό ανάγνωσης αγγιγμάτων. Στερεοφωνικά ηχεία από Harman Kardon και φυσικά Snapdragon 888 στα 5 νανόμετρα. Δεν περιμέναμε κάτι άλλο πέρα από αυτό και μένει τώρα να αφαιρέσουμε την ζελατινούλα από την συσκευή μας. Και την δεύτερη και να ρίξουμε μια ματιά στο design περιμετρικά αφού την ενεργοποιήσουμε. Όπως βλέπετε και εσείς, αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι το design της συσκευής διαφοροποιείται από τα προηγούμενα μοντέλα της σειράς. Πιο τετραγωνισμένο το camera setup. Εδώ πέρα δίπλα έχω το Poco F3. Αυτό ακολουθεί το design της σειράς 11 όπως και το Mi 11i. Εδώ πέρα βλέπουμε μια διαφοροποίηση. Ξεκάθαρα προτιμώ το camera setup του Poco F3, να σας πω την αλήθεια. Βλέπουμε ότι οι κάμερες φυσικά και προεξέχουν από το σώμα της συσκευής, αλλά επειδή ακολουθεί αυτό το setup των δύο επιπέδων, ξεγελιέται οπτικά το μάτι. Μου κάνει εντύπωση εδώ πέρα το τριπλό LED flash. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, νομίζω σε αυτό το πλάνο φαίνεται. Έχουμε μια όψη βουρτζισμένου αλουμινίου. Παρ' όλα αυτά η πλάτη μας πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω από τι υλικό είναι. Σε κάποια review διαβάζουμε ότι είναι πλαστική η πλάτη, αλλού διαβάζουμε ότι είναι γυάλινη. Πρόσφατα παρακολούθησα ένα βίντεο στο οποίο ανοίγεται η συσκευή, γίνεται φύλλο και φτερό. Εκεί πέρα διαβάζω ότι είναι γυάλινη πλάτη. Δεν μπορώ να πάρω όρκο, δεν είμαι σίγουρος, αλλά η λογική λέει ότι η πλάτη θα είναι και αυτή από γυαλί, καθώς πρόκειται για μια ακριβή συσκευή της εταιρείας. Όπως και να έχει, καλό θα είναι να γνωρίζετε ότι στην ουσία είτε είναι πλαστική είτε γυάλινη, πρόκειται για ένα καπάκι το οποίο είναι πλαστικό και πάνω έχει μια επικάλυψη από Gorilla Glass συνήθως. Οπότε δεν είναι ότι η πλάτη στις άλλες συσκευές είναι τελείως γυάλινη, είναι πλαστικό και έχει ένα στρώμα γυαλιού. Αυτό για να το γνωρίζετε κι εσείς και να μην νομίζετε ότι η συσκευή είναι πραγματικά γυάλινη.
Το frame μας είναι μεταλλικό. Παρ' όλα αυτά έχει μία matte επικάλυψη από πάνω, η οποία είναι αρκετά παχιά και έτσι λοιπόν κρύβονται και οι γραμμές της κέραιας. Αυτό μας δίνει ένα λίγο καλύτερο κράτημα στο χέρι. Στο κάτω μέρος έχουμε το slot της κάρτας SIM, το οποίο φιλοξενεί 2 nano SIM. Δεν δέχεται κάρτα μνήμης η συσκευή μας. Η οποία για το μικρόφωνο, η θύρα φόρτισης, το κάτω μέρος του στερεοφωνικού μας ηχείου. Ανεβαίνοντας προς τα πάνω έχουμε τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος αυτή τη φορά είναι στο πλαϊνό μέρος αντί να βρίσκεται εντός της οθόνης όπως το Mi 11. Φυσικά έχουμε τα πλήκτρα ελέγχου της έντασης και στο πάνω μέρος έχουμε τις γρίλες για το πάνω μέρος του στερεοφωνικού μας ηχείου. Διαβάζετε εδώ πέρα και το Harman Kardon για άλλη μια φορά και προφανώς εδώ πέρα έχουμε και την θύρα υπερήθρων. Το frame βλέπετε ότι δένει πάρα πολύ ωραία με την οθόνη αλλά και με την πλάτη της συσκευής και από την αριστερή πλευρά δεν έχουμε απολύτως τίποτα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα γρήγορο setup. Ολοκληρώθηκε λοιπόν το setup και ενώ υποτίθεται ότι θα σας μιλούσα για την οθόνη και θα έκλεινα το βίντεο unboxing, τελικά άλλαξαν τα σχέδιά μου. Αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο και με τις πρώτες εντυπώσεις. Έχω τελειώσει λοιπόν το συγκριτικό κάμερας κόντρα στο Poco F3. Έχω βγάλει κάποια θεωρώ ασφαλή πρώτα συμπεράσματα για την συσκευή και στην πορεία πιθανότατα θα δούμε και ένα review μετά από κάποιο διάστημα. Οπότε ας συνεχίσω με την οθόνη εκεί που υποτίθεται θα τελείωνα. Αυτή τη φορά λοιπόν η οθόνη μας είναι επίπεδη, flat display, δεν έχουμε καμπύλωτη οθόνη όπως το Mi 11. Είναι και μικρότερη οθόνη, 6,81 inches ήταν η οθόνη στο Xiaomi Mi 11, 6,67 inches όσο και στο Poco F3 έχουμε στο 11 TUF Pro. Το ότι δεν είναι κυρτή οθόνη αρέσει σε πολλούς χρήστες, είναι αρκετοί αυτοί οι οποίοι ενοχλούνται με την καμπυλότητα, με την κυρτότητα των οθονών, καθώς πιθανόν θεωρούν, γιατί δεν νομίζω ότι πλέον ισχύει τόσο, ότι έχουμε τυχαία αγγίγματα, καθώς οι περισσότερες συσκευές έχουν αναπτύξει ειδικούς αλγόριθμους ώστε να μην έχουμε αυτά τα τυχαία αγγίγματα και δεν είναι θέμα για μένα, αλλά και για εσάς δεν θα έπρεπε να είναι κάποιο θέμα. Από εκεί και πέρα η κυρτή οθόνη τι μας κάνει? Μικραίνει τις διαστάσεις. Έτσι λοιπόν και στο Poco F3 και στο 11 TUF Pro έχουμε μεγαλύτερο φάρδος στις συσκευές μας. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το 11 TUF Pro είναι 76,9 χιλιοστά, ενώ το Mi 11 με μεγαλύτερη οθόνη, ακριβώς επειδή είναι κυρτή, έχει 74,6 χιλιοστά φάρδος. Και μιας που είπαμε αυτά για τις διαστάσεις, να σας πω ότι είναι και 8,8 χιλιοστά το 11 TUF Pro, ενώ είναι 8,1 ή 8,2 χιλιοστά το Mi 11. Φυσικά σε αυτό συμβάλλει και η μεγαλύτερη μπαταρία των 5.000 mAh έναντι των 4.600 του Mi 11. Τώρα όσον αφορά τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά της οθόνης, έχουμε μία πτώση και στην ανάλυση. Από QHD ανάλυση στο Mi 11, εδώ πέρα έχουμε Full HD ανάλυση και βλέπουμε ότι τελευταία αντί όλο και περισσότερες συσκευές να πηγαίνουν στην QHD ανάλυση, συμβαίνει ακριβώς το ανάποδο. Βλέπουμε ότι ακόμα και η Samsung μετά από τόσα χρόνια, δηλαδή από το S6 που νομίζω ότι ήταν η πρώτη συσκευή που είχε QHD ανάλυση στην Samsung, βλέπουμε ότι οι ναυαρχίδες της δεν έχουν όλες QHD ανάλυση. Κάτι το οποίο με προβληματίζει ή ίσως θεωρούν πλέον οι εταιρείες ότι όντως ήταν πιο πολύ θέμα marketing και όχι τόσο ότι κάποιος χρήστης έβλεπε την διαφορά. Και προφανώς επειδή έχουμε υψηλότερους ρυθμούς ανανέωσης, αν έχεις και υψηλό ρυθμό ανανέωσης, έχεις και πολύ μεγάλη ανάλυση, τότε επηρεάζονται και οι επιδόσεις και η αυτονομία της συσκευής. Κατά τα άλλα έχουμε 1 δισεκατομμύριο χρώματα όπως και στο Mi 11, έχουμε HDR10 και HDR10 Plus πιστοποίηση. Αυτό όμως που έχει η οθόνη του 11 TUF Pro και δεν έχει του Mi 11
είναι ότι έχει και πιστοποίηση Dolby Vision. Από εκεί πέρα στο κομμάτι της φωτεινότητας, η φωτεινότητα φτάνει στα 800 nits, ενώ σε HDR περιεχόμενο φτάνει τα 1000 nits έναντι των 1500 στο Mi 11. Οπότε βλέπουμε ότι ναι μεν έχουμε Dolby Vision εδώ πέρα, αλλά το Mi 11 είχε υψηλότερη φωτεινότητα σε HDR περιεχόμενο. Όσον αφορά τα χρώματα, να σας πω ότι είναι πολύ καλά τα χρώματα στην οθόνη μας, τόσο εδώ πέρα στο σχέδιο χρώματος αν πάμε και στη ζωντάνια, αλλά εγώ αυτό που προτιμώ είναι η κανονική επιλογή και σίγουρα μακριά από τα κορεσμένα χρώματα τα οποία κάνουν αυτό ακριβώς που περιγράφουν. Έχουμε πιο έντονα χρώματα, αλλά όχι τόσο φυσικά, τόσο κοντά στην πραγματικότητα. Οπότε πάμε ή κανονική ή στην ζωντάνια. Από default η συσκευή μας είχε 60 Hz ρυθμό ανανέωσης, μηχανή εικόνα σε AI, βελτίωση εικόνα σε AI κτλ. Σας προτείνω να τα έχετε απενεργοποιήσει. Υποστηρίζει τεχνολογία MEMC, που στην ουσία τι κάνει αυτή η τεχνολογία? Όταν το περιεχόμενο έχει χαμηλό frame rate, προσθέτει κάποια ενδιάμεσα frame η οθόνη μας, ώστε να έχουμε πιο ομαλή κίνηση, αλλά δεν είναι πάντα το αποτέλεσμα καλό σε αυτήν την τεχνολογία. Δεν μιλάω για την συγκεκριμένη συσκευή, το αναφέρω γενικά σαν τεχνολογία. Οπότε δεν το θεωρώ και κάποιο τρελό πλεονέκτημα. Κάτι που όμως όντως είναι πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε τη δυνατότητα για DC dimming, ώστε όταν ρίχνουμε το επίπεδο της φωτεινότητας, ναι μεν μπορεί να μην το βλέπουμε εμείς με τα μάτια μας, αλλά με μια κάμερα άλλου κινητού θα δούμε ότι όταν χαμηλώνουμε πολύ τη φωτεινότητα υπάρχουν αυτές οι γραμμές και με το anti-flicker εξαλείφονται όσο το δυνατόν περισσότερο, με αποτέλεσμα να κουράζονται λιγότερο τα μάτια μας όταν η φωτεινότητα της συσκευής μας είναι χαμηλή. Αυτά λοιπόν και με την οθόνη. Να σας πω ότι ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων στο πλάι πραγματικά βολεύει πάρα πολύ. Έχω εδώ πέρα το 8TAF, το οποίο είναι η προσωπική μου συσκευή και παιδεύομαι κάθε φορά με τον αισθητήρα εντός της οθόνης. Είχα συνηθίσει πίσω και εδώ πέρα πλάγια και πραγματικά το ξεκλείδωμα είναι πολύ πιο βολικό, γιατί ειδικά τώρα που έχω βάλει και μια προστασία, εκεί πέρα ζορίζομαι πραγματικά πάρα πολύ. Βλέπετε ότι είναι ταχύτατο το ξεκλείδωμα και ένα tip, σας το έχω πει πολλές φορές, αν έχουμε τη συσκευή στην τσέπη μας και έχουμε αυτά τα τυχαία αγγίγματα, βάζουμε το χέρι μας μέσα και βγάλουμε τη συσκευή μας, θα μας ζητήσει να βάλουμε κωδικό PIN. Οπότε αν τυχόν το δείτε ποτέ αυτό και να σας ζητήσει PIN, είναι γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Και πώς λύνεται αυτό? Πάμε στο μενού μας, κωδική για ασφάλεια, κλείδωμα με δαχτυλικό αποτύπωμα και εδώ πέρα τι έχουμε? Μέθοδος αναγνώρισης δαχτυλικού αποτυπώματος. Έχουμε το άγγιγμα, δηλαδή απλά να αγγίξουμε τον αισθητήρα, ή πάτημα. Βλέπετε ότι τώρα αγγίζω και δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να κάνω κλικ για να μετρήσει. Οπότε με αυτή την επιλογή, με αυτή τη ρύθμιση, γλιτώνουμε τα τυχαία αγγίγματα στον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Φυσικά έχουμε τη δυνατότητα να ενεργοποιήσουμε την οθόνη μάλλον με double tap, στις ρυθμίσεις είναι όλα αυτά εδώ, και επίσης τη δυνατότητα ανασήκωση για ενεργοποίηση. Και με αυτό βλέπετε κιόλας πόσο γρήγορο είναι και το ξεκλείδωμα μέσω προσώπου. Πραγματικά με το που ενεργοποιηθεί η οθόνη, κατευθείαν βρίσκομαι πίσω αυτή τη στιγμή από την κάμερα. Είναι ταχύτατο το ξεκλείδωμα μέσω αναγνώρισης προσώπου. Οπότε και δαχτυλικό αποτύπωμα super και ξεκλείδωμα μέσω προσώπου, και προσωπικά πραγματικά προτιμώ που βρίσκεται το αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων στο πλάι, ενώ δεν το περίμενα. Έχω κατασταλάξει ότι η πιο βολική θέση για μένα τουλάχιστον είναι εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν και στο κομμάτι του ήχου. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το Poco F3. Και με το 11 TAF Pro.
Στο επίπεδο έντασης και οι δύο συσκευές τα πάνε καλά, αλλά σίγουρα ο ήχος είναι πιο πλούσιος εδώ πέρα στο 11 TAF Pro. Από περιέργεια όμως, έτσι κι αλλιώς θα το έκανα μετά το βίντεο, θέλω να δοκιμάσω ακριβώς το ίδιο εδώ πέρα με το OnePlus 8 TAF. Οπότε ωραία. Τι βλέπουμε σε σχέση με το 8 TAF, το οποίο γενικά φημίζεται για το ηχείο του. Σίγουρα πιο δυνατός ο ήχος στο 8 TAF, αλλά θεωρώ ότι η ποιότητα του ήχου είναι σίγουρα καλύτερη στο 11 TAF Pro, οπότε σίγουρα καλύτερη. Είναι λίγο καλύτερη σε σχέση με το 8 TAF, μου φαίνεται λίγο πιο τσιριχτός ο ήχος, ενώ εδώ πέρα λίγο πιο ισορροπημένος στο 11 TAF Pro. Διαφορές που πιθανόν να μην τις ακούτε και τόσο, να μην μπορείτε να τις διακρίνετε τόσο καλά εσείς που βλέπετε το βίντεο, αλλά μπορώ να τις διακρίνω εγώ που το ακούω live. Αυτά λοιπόν και με τον ήχο. Στο κομμάτι των επιδόσεων προβληματίστηκα λίγο, γιατί το Antutu μου βγάλε ένα περίεργο σκορ. Καταρχήν αναγνώρισε τη συσκευή σαν 11 TAF και μου έδωσε ένα σκορ το οποίο πραγματικά θα περιμέναμε από το 11 TAF, ενώ ξεκάθαρα έχω το 11 TAF Pro στα χέρια μου. Επίσης, η θερμοκρασία ανέβηκε κατά 6 βαθμούς, από 30 έφτασε στους 36 και μετά έπεσε στους 35. Δεν ήταν ιδιαίτερα ζεστή συσκευή στο χέρι, νορμάλη θερμοκρασία, αλλά βλέπω εδώ πέρα αυτό που επίσης μου έκανε εντύπωση, ότι η μπαταρία έπεσε κατά 8 ποσοστιαίες μονάδες. Δεν θυμάμαι άλλη συσκευή να έχει πέσει τόσο πολύ. Και μιας που ανέφερα και τη θερμοκρασία, να σας πω ότι ακόμα και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και μια ωρίτσα να παίξετε κτλ., η συσκευή, όπως και όλες οι συσκευές με Snapdragon 888, ζεσταίνεται σχετικά γρήγορα, αλλά μένει σε ένα normal επίπεδο η θερμοκρασία. Οπότε κανένα θέμα και εκεί πέρα δεν αντιμετώπισα κανένα ακριβώς πρόβλημα, ούτε να πέφτουν οι επιδόσεις και τα λοιπά. Οπότε μην σας ανησυχεί καθόλου αυτό το γεγονός. Και επίσης μου έκανε εντύπωση ότι δεν ζεσταίνεται η συσκευή όταν την φορτίζουμε στα 120W. Ο φορτιστής ναι μεν είναι ζεστός, η συσκευή είναι σε ένα normal επίπεδο, σαν να φορτίζαμε μια οποιαδήποτε συσκευή που θα αναπτύξει φυσιολογικά κάποια θερμοκρασία. Και φυσικά, αφού αναφέραμε τη θερμοκρασία στη φόρτιση, πραγματικά παιδιά είναι game changer πραγματικά αυτά τα 120W. Δεν είναι ότι φορτίζει η συσκευή σου 20 λεπτά, είναι ότι θες να πας κάπου, κάτι έτυχε, πρέπει να φύγεις γρήγορα από το σπίτι και βλέπεις ότι π.χ. δεν έχει κουμπωθεί καλά το βίσμα, όπως έπαθα σήμερα το πρωί με το 8 TAF. Ακόμα και αυτό με τα 65W φορτίζει πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ πέρα μέσα σε 5 λεπτά το 40% ξέρω τι θα πει. Βγήκα σήμερα με 6% μπαταρία, γιατί δεν το πρόσεξα καν όταν βγήκα. Αν το πρόσεχα, σε 5 λεπτά θα πήγαινε στο 45%, κοντά στο 50%. Είναι τρομερή, κάνει πραγματικά τρομερή διαφορά αυτό στην καθημερινότητα. Τουλάχιστον για μένα είναι πολύ σημαντικός παράγοντας και είναι κάτι το οποίο κοιτάω στα smartphone τα οποία επιλέγω για εμένα. Οπότε μεγάλος είναι τα 120W της φόρτισης. Και τώρα στο κομμάτι της κάμερας, παιδιά, η συσκευή τα πάει αρκετά καλά. Τον αισθητήρα του συγκεκριμένου τον έχουμε δει σε πολλές συσκευές. Τον είδαμε και στο Redmi Note 10 Pro, το οποίο έχει πάρα πολύ καλές επιδόσεις στο κομμάτι της φωτογραφίας. Στο κομμάτι του βίντεο δεν συμβαδίζει με την ποιότητα των φωτογραφιών, αλλά φυσικά μιλάμε για mid-range συσκευή. Δεν φτάνει μόνο η κάμερα, παίζουν ρόλο και τα οπτικά της κάμερας, παίζει ρόλο και ο ISP, ο οποίος βρίσκεται ενσωματωμένο στο chipset, οπότε μην περιμένετε ίδιες επιδόσεις. Και επίσης το 10 Pro είχε διάφραγμα f-stop 1,9, εδώ πέρα έχουμε 1,75 διάφραγμα. Βλέπω ότι η κάμερα σίγουρα έχει δυνατότητες, αλλά σίγουρα θα υπάρχουν βελτιώσεις στα επόμενα update, γιατί φαίνεται ότι
σε κάποιες λήψεις δεν φαίνονται βασικά τόσο φυσικές, φαίνονται ότι έχει γίνει κάποια επεξεργασία από την συσκευή μας. Οπότε θεωρώ ότι σίγουρα θα βελτιωθούν αυτά τα κομματάκια. Το βίντεο μου άρεσε πάρα πολύ. Για να δούμε. Ναι, δεν μπορώ να σας τα δείξω τώρα, βασικά θα σας τα δείξω αργότερα στο πλήρες review, αν τελικά κάνω ξεχωριστό βίντεο, και ελπίζω να ανεβάσω το συγκριτικό κάμερας εδώ πέρα κόντρα στο Poco F3, γιατί πραγματικά, παιδιά, έχω κάνει πάρα πολλά συγκριτικά τα οποία δεν τα έχετε δει. Έχω συγκρίνει Redmi Note 10 Pro συγκριτικό κάμερας με το Mi 11, Poco F3 10 Pro. Δεν τα έχω δείξει γιατί καμιά φορά χάνω το κουράγιο μου. Οι ώρες που απαιτούν για να τελειώσω ένα τέτοιο βίντεο, όχι να πάρω τα πλάνα. Αυτό είναι το ευχάριστο κομμάτι. Το editing είναι πραγματικά πάρα πολύ χρονοβόρο και ψυχοφθόρο για μένα. Οπότε πάρα πολλά βίντεο έχουν μείνει στο σιρτάρι. Ικανοποιημένος λοιπόν και με την κάμερα. Σίγουρα θα ήθελα καλύτερες δευτερεύουσες κάμερες. Επιτέλους, τι θα γίνει με αυτόν τον τηλεφακό που κάποτε τον είχαν όλες οι συσκευές και πλέον αφαιρείται και από τις ναυαρχίδες. Καλύτερη ultra wide, γιατί κύριε κάμερα, έχει φτάσει σε ένα επίπεδο αρκετά υψηλό, θεωρώ, σε όλες τις ναυαρχίδες και όχι μόνο, αλλά ultra wide γιατί είναι, θεωρώ, η πιο χρήσιμη κάμερα μετά την κύρια, η ultra wide. Δεν έχω μεγάλο παράπονο από αυτή τη συσκευή. Έχω γενικά παράπονο από την Xiaomi και στο Mi 11 δεν είδαμε τίποτα σπουδαίο, και όχι μόνο η Xiaomi. Πολλές συσκευές. Ευτυχώς είδαμε φέτος το OnePlus 9 και 9 Pro να έχει μια πραγματικά τούμπανο ultra wide κάμερα. Να μην ξεφεύγουμε όμως. Η συσκευή μου άρεσε πολύ. Πολύ τίμια η τιμή της. Αξίζει γενικά, παιδιά. Αυτό που ακόμα δεν μπόρεσα να καταλάβω είναι αν το πίσω μέρος είναι γυαλί ή πλαστικό. Τα περισσότερα review λένε για πλαστικό. Δεν παίρνω όρκο. Μου δίνει αυτή την αίσθηση και εμένα, να σας πω την αλήθεια, αλλά πλέον μπορούμε πολύ εύκολα να ξεγελαστούμε. Γιατί έτσι κι αλλιώς το κάλυμα είναι πλαστικό σε όλες τις συσκευές και στις γυάλινες, ό,τι σας είπα και στο unboxing. Και από πάνω έχουμε μια επικάλυψη γυαλιού. Οπότε αυτός ο ήχος δεν μου λέει πολλά πράγματα. Η λογική λέει ότι είναι γυαλί για αυτήν την κατηγορία τιμής και για την Xiaomi. Αυτά λοιπόν σχετικά με το 11 TAF Pro. Πιθανόν θα δούμε και ένα πλήρες review και πιθανόν και το συγκριτικό κάμερας που σας είπα. Οπότε φτάσαμε και στο τέλος του βίντεο. Το αν θα πρότεινα την συσκευή ή όχι είναι δύσκολο, παιδιά. Πάρα πολλές επιλογές, πάρα πολλές παραλλαγές. Μπορεί να πάρει κάποιος το Mi 11i και να γλιτώσει χρήματα και απλά τι θα χάσει, θα χάσει τα 120W κυρίως και το Dolby Vision που δεν έγινε και τίποτα. Μπορεί να πάει στο 11 TAF, εκεί πέρα όμως θα έχουμε και άλλο chipset, οπότε θα χάσουμε σε επιδόσεις. Για μένα ακόμα και το Poco F3 είναι μια τρομερή επιλογή. Η Xiaomi αυτό κάνει τελευταία, μπερδεύει τους καταναλωτές με τις πάρα πολλές διαφορετικές επιλογές, τις πάρα πολλές παραλλαγές των ίδιων μοντέλων, και δεν είναι μόνο τα χαρακτηριστικά, τα ονόματα κτλ. Αλλά βλέπουμε ότι και οι επιδόσεις πλέον στις συσκευές είναι πολύ κοντά η μία με την άλλη. Αυτά λοιπόν από μένα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας! Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.